Ελληνική μυθολογία. Η δημιουργία του κόσμου. Από την αρχή των πάντων, πριν ακόμα υπάρξουν ο χρόνος, τα αστέρια ή ο ήλιος, υπήρχε μόνο ένα ατελείωτο, σκοτεινό κενό. Οι αρχαίοι Έλληνες το ονόμαζαν χάος. Ήταν το τίποτα και τα πάντα μαζί, μια αδιαπέραστη νύχτα που περίμενε να ξυπνήσει. Μέσα από αυτό το σκοτάδι, δημιουργήθηκε η πρώτη θεά, η Γαία, η πανίσχυρη γη. Ήταν η αρχή της ζωής, η γη με τα βουνά και τις κοιλάδες, η μητέρα των πάντων. Η Γαία ένιωσε πολύ μόνη της και γέννησε μόνη της τον ουρανό, τον απέραντο ουρανό, γεμάτο με φωτεινά αστέρια, για να την αγκαλιάζει και να την προστατεύει. Ο ουρανός και η γη ήταν οι πρώτοι βασιλιάδες του σύμπαντος. Η Γαία και ο ουρανός απέκτησαν πολλά παιδιά, τα οποία ήταν τεράστια και απίστευτα δυνατά. Τα πρώτα τους παιδιά ήταν οι 12 τιτάνες, 6 αγόρια και 6 κορίτσια. Όμως ο ουρανός δεν αγαπούσε όλα του τα παιδιά. Φοβόταν ιδιαίτερα τους κύκλοπες με το ένα μάτι και τους εκατόχειρες με τα 100 χέρια, και τους φυλάκισε στα τάρταρα, μια βαθιά, σκοτεινή άβυσσο μέσα στη γη. Η Γαία θύμωσε πάρα πολύ για αυτή την αδικία και ζήτησε από τον πιο γενναίο τιτάνα, τον Κρόνο, να βοηθήσει τα αδέρφια του. Ο Κρόνος, κρατώντας ένα κοφτερό δρεπάνι που του έδωσε η μητέρα του, επαναστάτησε ενάντια στον πατέρα του, τον ουρανό. Τον νίκησε και τον έδιωξε, παίρνοντας τη θέση του ως ο νέος βασιλιάς του κόσμου. Στη συνέχεια, ο Κρόνος παντρεύτηκε την αδερφή του, την όμορφη Ρέα. Όμως, μια φρικτή προφητεία το βασάνιζε, ότι ένα από τα παιδιά του θα τον εκθρονήσει, όπως είχε κάνει και ο ίδιος τον πατέρα του. Έτσι, κάθε φορά που η Ρέα γεννούσε ένα παιδί, ο Κρόνος το κατάπινε ολόκληρο, για να είναι σίγουρος ότι κανένας δεν θα έπαιρνε τον θρόνο του. Η Ρέα έκλαιγε για τα παιδιά της, την Εστία, την Ήρα, τον Άδη, τον Ποσειδώνα και τη Δήμητρα, που ζούσαν μέσα στο στομάχι του πατέρα τους. Όταν γεννήθηκε το έκτο παιδί, ο μικρός Δίας, η Ρέα αποφάσισε να μην το χάσει. Τον έκρυψε σε μια βαθιά σπηλιά στο βουνό της Κρήτης και έδωσε στον Κρόνο μια πέτρα τυλιγμένη σε σπάργανα. Ο Κρόνος την κατάπινε γρήγορα, νομίζοντας ότι είχε ξεγελάσει τη μοίρα. Ο Δίας μεγάλωσε κρυφά στην Κρήτη, δυνατός και αποφασισμένος. Όταν ήρθε η ώρα, με τη βοήθεια της σοφής μητέρας του, έδωσε στον Κρόνο ένα μαγικό φάρμακο. Ο Κρόνος το ήπιε και αμέσως, έβγαλε από το στομάχι του όλα τα αδέρφια του Δία που είχε καταπιεί. Ο Ποσειδώνας, ο Άδης, η Ήρα, η Εστία και η Δήμητρα ενώθηκαν μαζί του, και όλοι μαζί άρχισαν ένα μεγάλο πόλεμο ενάντια στον πατέρα τους και στους υπόλοιπους τιτάνες. Αυτή η τρομερή μάχη, που ονομάστηκε Τιτανομαχία και κράτησε για 10 ολόκληρα χρόνια. Τελικά, ο Δίας και οι θεοί του Ολύμπου νίκησαν τους τιτάνες. Τους φυλάκισαν στα τάρταρα, στην ίδια άβυσσο όπου ο ουρανός είχε φυλακίσει τα παιδιά του. Μετά, ο Δίας και οι αδερφοί του μοιράστηκαν την εξουσία του κόσμου. Ο Δίας έγινε ο βασιλιάς του ουρανού και της γης. Ο Ποσειδώνας πήρε τον έλεγχο της θάλασσας. Και ο Άδης έγινε ο άρχοντας του κάτω κόσμου. Όλοι μαζί, έφτιαξαν το σπίτι τους στην κορυφή του πανέμορφου όρους Ολύμπου, όπου δημιούργησαν τους 12 μεγάλους θεούς και κυβέρνησαν τον κόσμο. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, ώστε να μην χάσεις τα επόμενα εκπαιδευτικά επεισόδια.